Κάνουμε την ειδική επαλήθευση. 3368 στρίβουμε αριστερά, 0 μερικά. Στα 100 μέτρα στρίβουμε αριστερά. Σωστό. 0 είσαι. Δεν έχουμε ακόμα τίποτα εδώ. Τι παθαίνεις εδώ? 450 στρίβουμε δεξιά. Μας λέει η οδηγία ότι πρέπει να πάμε δεξιά. Είναι απόλυτα σωστό. Ακρίβεια. 0 είσαι Ηλία. Ναι. Μπράβο. Η επόμενη οδηγία του roadbook μας λέει ότι στα 410 μέτρα πρέπει να πάμε δεξιά. Δεξιά σωστό. Στα 410 μέτρα. Είναι απόλυτα σωστό, τσεκαρισμένο. 0 είσαι Ηλία. Μετά. Με συνολικά 34-64. Απόλυτα ακριβή και τα συνολικά. Πού στρίβουμε Ηλία τώρα? 190 δεξιά. Στα 190 μέτρα κάνουμε δεξιά. Είμαστε στα 80, συνεχίζουμε. Περνάμε τον πρώτο δρόμο, τον αφήνουμε και φτάνουμε στα 190 μέτρα και στρίβουμε δεξιά. Μην απαντάς καθόλου. Σωστόν. 0 είσαι Ηλία. Άστο. Ναι. Πώς βγήκαν τα 20? Γιατί είναι αυτό που κάναμε Ναι, και ναι, πριν. ναι. Άστο το Πάμε. τηλέφωνο ρε Γιώργο. Μετά τι κάνουμε? Στα 130 μέτρα στο stop τελειώνει. κάνουμε αριστερά υποχρεωτικά στο TAF. Είναι στην 20 έτσι. Ναι. Ναι, αυτό δεν είναι. Είναι απόλυτα σωστό. Συνολικά 395 με απόλυτη ακρίβεια. 334,96 με απόλυτη ακρίβεια. 0 είσαι πάλι σε παρακαλώ. Στο επόμενο στόπ πόσα μέτρα για να πάμε? 60 μέτρα δεξιά. 60 μέτρα δεξιά. Με Απόλυτα συνολικά, σωστό. καθώς και τα συνολικά 35,02. 0 είσαι Ηλία, μπράβο. Πάμε. Στα 50 μέτρα δεξιά. Απόλυτα σωστό. 35,07. Θα διαβάζεις από το roadbook. Συνολικά συνεχίζουμε. Στα 130 Εδώ στρίβουμε ούτως ή άλλως υποχρεωτικά και είναι και σωστό, αλλά είναι και 130 σωστά. μέτρα αριστερά. Είναι απόλυτα σωστό γιατί υπάρχει απαγορευτικό, δεν επιτρέπει τα πασίσια. 0 είσαι. Ναι. Μην αργείτε να μιλήσετε. Εδώ περνάμε από τον ενδιάμεσο στο stop που έπρεπε να έχουμε πόσα μέτρα? 180 μερικά και 35-38 συνολικά. Είμαστε απόλυτα Σωστή. Μαθήματα regularity παραδίδονται Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή από τις 6 μέχρι τις 8. Θέλω. Και δες την έξοδο. Το έχεις κλείσει, έτσι. Την έξοδο. Έξοδο υλικά. Έξοδο υλικά πλέον. 35, 79, 75, 76, 77, 78, 79, top. Φτάσαμε στη διασταύρωση και κλείνω. Μπήκαμε και πάμε αριστερά. Και πάμε αριστερά έως να τερματίσουμε. Συνεχίζουμε για να σας τη δείξουμε ολόκληρη σε περίπτωση αμφιβολιών. Όχι, την κάνουμε όλοι. Να δουν και πού είναι ο ενδιάμεσος. Ήταν στις αυτές οι οποίες τους μπέλεψαν.
Δεν είναι απόλυτο στη Σεσιλία, Ήταν σωστά. Ήθελε να ρίξει. Ολικά σωστά, μερικά σωστά. 500 ένσταση. Λοιπόν, εδώ φτάνουμε ο ενδιάμεσος στην Ψαροταβέρνα Φάρος. Πάμε, Γιάννη. Δεν έχουμε εδώ το Όχι, είναι ο ενδιάμεσος εδώ πέρα. Δεν μπήκαμε το πρωί να το κάνουμε. Ήθελα να με κάθεται σήμερα. Το περάσαμε έτσι ξανά. Εγώ το έπαιρνα για Είναι δεύτερη φορά που το περνάμε με ακρίβεια σήμερα, πριν μπουν οι αγωνιζόμενοι. Αυτό το βλέπει να νάει και έλεγε δεν το πιστεύω ακριβώς, δεν το πιστεύω ακριβώς. Γιατί είναι τόσο χαμηλή η ταχύτητα με 30 που ο συνοδηγός πρέπει να τελειώνει ο δρόμος πάνω αριστερά στα 50 μέτρα. Ξέρεις, Ο Μοδράτος έχει τέτοιο μηχανικό. Είναι αυτό που το βλέπει. Εκεί πας πιο χαμηλικά. Περάσαν όλοι, ναι. όχι ακόμα. Εντάξει, μάθε ποιος είναι. Τι είναι ένα Sporting. Έχει μείνει ένας θέση ο Παναγιώτος. Ναι. Περιμένει Ναι. να φύγουν. Τι να κάνει. Τι να κάνει. Να στήσουμε, είναι δουλειά τώρα μπροστά μας. Λοιπόν, πάμε φύγουμε εμείς από εδώ. Δεν ξέρω ποιος έπαιρνε, ποιος δεν σε Ναι, έπαιρνε. δώσ' Τι να φύγουμε, αφού πάμε κατευθείαν για το Αρχάγγελο. Ναι. Πάμε για στισίματα, να πάρω τα χαρτιά μου μόνο. Πάμε, παιδιά. Έλα. Ναι. Ναι. Όχι, πας με τον κύριο, δεν έχω καταλάβει. Στο μουσείο να τους μαζεύει, τους πάρει η Μαρία Μπαίνετε που εδώ, είναι μόνη έτσι. της. Εντάξει. Στισίματα τώρα έχουμε Οκ, το ξέρω. Ναι, και να τους πάρει η Μαρία. Λοιπόν, όλοι οι κριτές, όλοι Η τσάντα μου. θα τους πάρει τη Δανάη, όλοι οι κριτές θα βρεθούμε κατευθείαν στον Αρχάγγελο. Μην πάτε στο μουσείο καθόλου. Εντάξει. Στον Αρχάγγελο, μέσα στο κέντρο Α. του Αρχάγγελου. Κυρία Φωτεινή! Κυρία Φωτεινή! Θα δεις, υπάρχει τουλίπα που στρίβει αριστερά στον Πού το? Αρχάγγελο. Μόλις μπει στον Αρχάγγελο, περιμένετε εκεί. Μισό Εντάξει. λεπτό! Μισό λεπτό!
μου, μ' αφήνεις να μπω? Ναι, αγαπητέ μου, Ευχαριστώ. βέβαια. Πάρ' τη Μαρία, Δαναή, Ναι. και πες εκείνης θα δώσει όταν της πούμε εμείς, εντάξει. Οκ. Το έχετε πει κι εσείς. Τι? Το έχετε πει κι εσείς αυτό. Όχι, δεν της έχω πει, τι να της πω τώρα. Γιατί εγώ την πήρα με τηλέφωνο να τσεκάρω, να διασταυρώσω ότι όντως πάει η Νικόπολη να κάνει εκεί. Αφού την είδαμε, περάσαμε Την είδαμε. και πήγαινε γρήγορα. Ναι, και όταν την πήρα τηλέφωνο το τσεκάρω, είναι χαμός στην Τους πήρα τον Νικόπολη. τούρι. Ναι. Εδώ να μαζέψουμε αυτό, ποιος θα το μαζέψει? Εμείς. Εμείς, κατεβαίνω εγώ. Ναι, κατεβαίνω. Στο λεπτό για να με φύγει μια κορδέλα. Ενώ το εγώ πήρα ένα τούρινγκ εδώ στα χέρια μου, δεν είναι Τα δικό τσιγάρα μου. μου τα άφησα τώρα. Μέσα στη Mercedes. Δώσ' το και αυτό, Γιώργο, νομίζω είναι δικό τους. Ποιος? Έχεις και ένα τούρινγκ Ποιανού? εσύ? Όχι, ήταν πεταμένο κάτω. Όχι, Δώσε αυτό. είναι το ορμόνο από τον κύριο Ηλία. Γιώργο, δώσε αυτό στον Ηλία. Το notebook μου το έχω εγώ εδώ. Παιδί μου, μ' αρέσει. Δεν λέει κανένας. Δεν μπόρεσα να το κάνω. Αρχίζουνε και λένε. Είπαν όλοι ότι ήταν λάθος, Και εγώ αυτό Ναι. φαντάστηκα. Βέβαια. Κάνανε τέτοια λάθη χοντρά. Μόλις μπαίνουμε εκεί πέρα μέσα, λέει 100 μέτρα αριστερά στο πρώτο δρομάκι. Μέχρι και ο Στιούαρτ Εδώ το είναι που είδε. στρίβουμε δεξιά για Νικόπολη. Ναι, ναι, Για αριστερά. να συνεχίσουμε. Ναι, ναι. Πάμε. Ο Ηλίας είναι πίσω. Ναι, Δεν όλοι. ξέρει. Θα πάμε αριστερά τώρα εμείς εδώ πέρα. Ναι. Πες την τουλίπα τάδε, δώσ' την τουλίπα. Έχω το τούρινγκ. Ναι, το το ίδιο. Ναι. Τι, ποια του λείπα? Αυτή εδώ πέρα. Ναι, να σου πω,